Λένε πως όπου ανθίζει ο εγωισμός πεθαίνει η αγάπη επιτόπου. Σε μια τόση ήταν στιγμή βρέθηκα εκτός χρόνου και τόπου. Κρεμασμένος μονολόγια και υποσχέσεις που σβηστήκαν πριν γυρίσουν τα ρολόγια. Είδα οι σχέσεις πόσο είναι δυνατές και πως αρκούνε δυο κουβέντες να τις λύσουν. Θεατές να μ' αντικρίσουν σε μια ώρα που είναι δύσκολη. Δεν καίγομαι, είμαι άνθρωπος κι εγώ όσο και να μην το θέλω. Θα με βρεις να φλέγομαι στο μέσο της καρδιάς. Εκ των έσω όταν μιλάς θέλω να νιώσεις ότι πεις να πάρεις πίσω. Μη ζητάς όταν απλώσεις για να δώσεις. Φροντίζω να μην ραγίσει το γυαλί γιατί μετά θα έχει σίγουρα επιπτώσεις. Στην αυγή και με το πρώτο καλημέρα είδα τα όνειρα μου σκόρπια να γυρνάνε και μου κόψανε τον αέρα απευθείας. Τα καταφέρνω μα είναι δύσκολα τα αισθήματα να παίρνουνε ανάσα με τα βίας. Λένε πως όπου μένει η μυρωδιά ενός αρώματος και το οικείο βλέμμα ενός ξένου πια προσώπου, ότι ο χρόνος σου ζητά να επιστρέψεις όσα με τα δάκρυα σου ζητούσες ενώπιον του. Λένε πως όπου κάποιος ζητάει με εγωισμό ότι δεν του ανήκει για πάντα να κάνει δικό του, ότι όλα αυτά που είχε πει ζητούν πίσω κάθε στιγμή και θα τον βρουν το βράδυ στον όνειρό του. Λένε πως όπου ένας έρωτας πεθαίνει, μια ανάμνηση φυτρώνει την αγάπη να ζεσταίνει μες στο κρύο. Εκεί που κάθε μας πικρό αντίο κόβει λίγο από το οξυγόνο της ψυχής για να ανασένει. Γι' αυτό και σπρώχνω τους δείκτες από το ρολόι κι αφού μοιάζει με ένα κτήνος που ακατάπαυστα τρώει. Όσο χρόνο μας είχε απομείνει δίχως πόνο δεν γαμιέται, ας πάει πιο γρήγορα για να τελειώνω. Και όπως έχει το πράγμα έτσι να μείνει μπας, για να στηθώ από τις τάχτες μου σαν φοίνικας. Και το παρόν μας το ταξίδι του να κάνει σαν μια βόλτα μεθυσμένη από γαλάτσικο ζάνι. Έτσι απλά μονάχα για να αλλάξω παραστάσεις, κι αφού σου ήταν τόσο εύκολο να με ξεχάσεις, εγώ δεν θα προσποιηθώ πως δεν υπήρξες. Θα μείνω σαν σκισμένες σε τείχο από live αφίσες. Λένε πως όπου μένει η μυρωδιά ενός αρώματος και το οικείο βλέμμα ενός ξένου πια προσώπου, ότι ο χρόνος σου ζητά να επιστρέψεις όσα με τα δάκρυα σου ζητούσες ενώπιον του. Λένε πως όπου κάποιος ζητάει με εγωισμό ότι δεν του ανήκει για πάντα να κάνει δικό του, ότι όλα αυτά που είχε πει ζητούν πίσω κάθε στιγμή και θα τον βρουν το βράδυ στον όνειρό του.